Λοιπόν, Χριστό, σου δείχνω από πάνω το καλώδιο, εκεί, πως θα κατεβεί όλο, μέχρι κάτω. Σε αυτό το σημείο εδώ πέρα θα σπάσουμε τα πλακάκια, δηλαδή από εκείνη την άκρη εκεί πέρα, θα σπάσει το πλακάκι όλο αυτό και θα έρθει από εκεί πέρα μετά, εδώ μέσα στο χώμα. Το ζήτημα είναι το εξής, σε αυτή την πλευρά εδώ πέρα, αυτό που χρειάζεται εμείς, και θέλω να μου πεις πόσο πλάτος πρέπει να αφήσουμε, είναι να σηκώσουμε τον γκαζόν εδώ, όπως το κάνω εγώ τώρα με το χέρι μου, και να δούμε πώς μπορεί να περάσει. Θα μπει δηλαδή μια σωλήνα, ένα σπυρωτό. Από ό,τι ρώτησα εδώ πέρα που μίλησα με τον πεθερό μου, θέλουν να είναι ένας πιο σκληρός σωλήνας, και εδώ και σε αυτό το σημείο εδώ πέρα που κατεβαίνει όλο μέχρι κάτω, από εδώ δηλαδή, από εκεί πάνω. Εντάξει, λοιπόν, άρα ξεκινά αυτό λοιπόν που σου δείξα. Σου ξαναλέω πάλι, θα σπάσουμε εκείνα τα πλακάκια κατά μήκος του τελευταίου σκαλοπατιού που βλέπεις. Θα αρχίσει λοιπόν όλο και θα πάει έτσι. Θα προχωρήσει από εδώ, θα φτάσει εδώ, συνεχίζει έτσι. Στο κάνω και ένα πιο πανοραμικό. Θα πάρει όλο αυτό το πράγμα γύρω από το πλακάκι εδώ πίσω, θα έρθει από την πισίνα. Εδώ έχουμε ένα θέμα, μήπως έχουμε κάποιο ηλεκτροκαλώδιο, μου είπε ο πεθερός μου. Δες λίγο αυτό το σημείο, εδώ. Θα πάει λοιπόν από εδώ από πίσω, έτσι. Συνεχίζει στο ντουζ. Πάει από εδώ και στη συνέχεια θα περάσει κατά μήκος όλο αυτού του τοίχου, ο οποίος, όπως θα σου δείξω και μετά πανοραμικά, θα φτάσει μέχρι τέρμα πίσω το καλώδιο. Εδώ πίσω θα είναι όλο το καλώδιο κατά μήκος πάλι αυτού του τείχους. Το κάνω λίγο πανοραμικά τώρα από τα κλαδιά. Εδώ όλο πίσω από τα κλαδιά που βλέπεις θα υπάρχει αυτό το πράγμα όλο που το περπατάω. Κάτσε να το κάνω λίγο πιο πανοραμικό να το βλέπεις. Και φτάνουμε τώρα στο σημείο του barbecue. Ουσιαστικά το καλώδιο από το barbecue φαίνεται ότι έχουμε επιλογές να το περάσουμε. Έτσι λοιπόν, δες εδώ πέρα πίσω, εδώ έρχεται το καλώδιο και πάει πάνω όλο. Πάω τώρα από πίσω, από εδώ. Ουσιαστικά βρίσκομαι αυτή τη στιγμή πάνω, πίσω από το barbecue και πάνω. Μπορεί να πάει δηλαδή σε αυτό το σημείο εδώ. Έτσι, το κατεβάζω. Και ουσιαστικά μετά φτάνουμε στη μεριά που είναι το καλώδιο. Μάλλον που είναι τα ρολόγια της ΔΕΗ. Το τελευταίο πράγμα που έχω να σου πω όσον αφορά τα ρολόγια της ΔΕΗ είναι ότι ο πεθερός μου σκέφτηκε, όπως το βλέπεις τώρα εσύ από την κάμερα εδώ πέρα, φυσικά τα ρολόγια κοιτάνε εξωτερικά, έτσι. Επειδή λοιπόν όμως είναι δύσκολο να μεγαλώσουμε αυτό το κουτί, το κυβότιο, σκεφτόμαστε να τα βάλουμε από τη μέσα πλευρά του σπιτιού. Δηλαδή εδώ ας πούμε, φυσικά μπορείς να δεις ότι είναι το κουτί, το βλέπεις εδώ. Εγώ στο βάζω τώρα από μέσα και να μπουν σε αυτό εδώ το σημείο κάπου εδώ πίσω και να είναι εσωτερικά και να υπάρχει εδώ ένα εξωτερικό καλώδιο το οποίο να συνδέεται με αυτή την πλευρά. Δες το και πες μου και αυτό, εντάξει.